σχετικά με την διοργάνωση του 33ου Πανελληνίου Συνεδρίου της Διεθνούς Ένωσης Αστυνομικών που πραγματοποιείται το άμεσο σε δύο μέρες, 28 Μαΐου έως 1 Ιουνίου, στο όμορφο και ηλιόλουστο Βραχάτι Κορινθίας. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος της Διεθνούς Ένωσης Αστυνομικών, ο κύριος Καραπατάκης Γιάννης, ο οικοδεσπότης του Δήμου, αγαπητός ο Δήμαρχος, ο Ανίβας Παπακυριάκος, και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Τοπικής Διοίκησης Κορινθίας, η κυρία Πολίτου Αγγελική, αρμόδια για θέματα δημοσίων σχέσεων, και ο κύριος Μιχόπουλος Κωνσταντίνος, δεύτερος αντιπρόεδρος. Θέλω να σας ευχαριστήσω που βρίσκεστε σήμερα εδώ και μέσω της δικής σας συχνότητας, από τα δικά σας κανάλια, θα μπορέσουμε να προβάλλουμε αυτή την εκδήλωση. Όπως γνωρίζετε, το 33ο συνέδριο, Πανελλήνιο Συνέδριο πραγματοποιείται εδώ στο Βραχάτι. Θα μας δοθεί ευκαιρία αυτό το χρονικό διάστημα να φιλοξενήσουμε αντιπροσώπους από όλες τις τοπικές διοικήσεις της χώρας, αντιπροσώπους από το εξωτερικό. Ήδη έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον και θα είναι μαζί μας από την Κύπρο, αντιπρόσωποι από τη Ρουμανία, από την Βουλγαρία, από την Σερβία, από την Πολωνία και από την Γερμανία. Πριν προχωρήσουμε στα υπόλοιπα διαδικαστικά, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο της Διεθνούς Ένωσης Αστυνομικών και ιδιαίτερα τον Πρόεδρο, γιατί μέσα από τις διαδικασίες που προβλέπετε, μας εμπιστεύτηκε και μας ανέθεσαν την ανάληψη της διοργάνωσης του συνεδρίου μας. Να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Δήμου Βέλου Βόχας, τον κύριο Παπακυριάκο, ο οποίος από την πρώτη στιγμή είναι δίπλα μας, μας στηρίζει με όλες τις δυνάμεις που μπορεί να παρέχει ο Δήμος, έτσι ώστε να βγει το καλύτερο αποτέλεσμα. Και βέβαια, πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω και θα έχετε τη δυνατότητα και στην πορεία να ευχαριστήσουμε όσους σε αυτή την προσπάθεια ήταν δίπλα μας, τους χορηγούς, οι οποίοι με πολύ ιδιαίτερη αγάπη προσέφεραν για να μπορέσουμε να διοργανώσουμε αυτό το συνέδριο, αλλά και τους δωροθέτες με τα εξαιρετικά προϊόντα που παράγει η Κορινθιακή Υγή, τα οποία θα προσφερθούν σε όσους θα συμμετέχουν στο συνέδριό μας και θα γίνουν οι καλύτεροι πρεσβευτές και θα γίνουν οι καλύτεροι διαφημιστές του προϊόντου μας. Τιμή για μας που βρισκόμαστε στον χώρο του ιστορικού Βραχατίου στην Κόρινθο για να διοργανώσουμε το 33ο Πανελλήνιο Συνέδριο του Ελληνικού Τμήματος της Διεθνούς Ενώσης Αστυνομικών. Μου δίνεται η ευκαιρία μέσα από την επικοινωνία αυτή να αναφερθώ στις δραστηριότητες και τους σκοπούς της Ένωσής μας, οι οποίοι είναι σε κοινωνικό προσανατολισμό και οι δραστηριότητες μας έχουν σχέση με την ενίσχυση συναδέλφων πολυτέχνων, με εκπαιδευτικές ημερίδες τις οποίες διοργανώνουμε και αφορούν επαγγελματικά θέματα, αλλά και εκπαιδεύσεις σε σχολεία, όπως τη χρήση του διαδικτύου και τους κινδύνους, θέματα κυκλοφοριακής αγωγής ή θέματα ενημέρωσης κατά της μάστιγας των ναρκωτικών. Στα πλαίσια του κοινωνικού προσανατολισμού της Ένωσής μας, την χρονιά που μας πέρασε, ενισχύσαμε τα σχολεία που ξεκίνησαν να λειτουργούν στο πολύπαθο νησί της Ύμβρου και με αποστολή εκπαιδευτικού υλικού. Σε συνεργασία με την UNICEF, που είχαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, αναπτύξαμε μια δράση όσον αφορά την προστασία των ασυνόδευτων παιδιών και οι συνάδελφοι πανελλαδικά συγκέντρωσαν ανθρωπιστική βοήθεια, την οποία διαθέσαμε στους πρόσφυγες και στα hot spot που φιλοξενούνται. Πραγματοποιήσαμε τον Οκτώβριο που μας πέρασε μια σημαντική εκδήλωση στο Μέγαρο της Παλαιάς Βουλής με θέμα αστυνομία και αριστοτελική φιλοσοφία. Πραγματοποιήσαμε στην αρχαία Ολυμπία ένα διεθνές συμπόσιο αστυνομικών με την ευκαιρία
αφής της Ολυμπιακής Φλόγας για τη διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων του Ρίο με συμμετοχή συναδέλφων αστυνομικών από πολλές χώρες. Το συνέδριό μας είναι αφιερωμένο σε ένα επίκαιρο θέμα, το οποίο θα αναπτύξει η πρόεδρος της UNICEF, η κυρία Σοφία Τζιτζίκου. Ο διάλογος μεταξύ των πολιτισμών ξεκινάει με τα παιδιά. Είναι μια δράση στην οποία θέλουμε να αναδείξουμε τον κοινωνικό προσανατολισμό της Ένωσης, αλλά και το ενδιαφέρον μας για το μέλλον της Ελλάδας και ιδιαίτερα για τα παιδιά. Κατά την επίσκεψή μας στο πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος είναι και ένθερμος υποστηρικτής των δραστηριοτήτων μας, ανέφερε χαρακτηριστικά ότι τα μέλη της Ένωσης οικοδομούν σχέσεις εμπιστοσύνης μεταξύ της κοινωνίας και των αστυνομικών. Είναι μια επιβράβευση των προσπαθειών μας και αφού αναφέρθηκα στην επιβράβευση, θέλω να σας πω ότι το ελληνικό τμήμα τη χρονιά που πέρασε για όλες αυτές τις δραστηριότητες που προανέφερα, αναγνωρίζοντας το έργο μας το Παγκόσμιο Συμβούλιο, απένιμε την κορυφαία διάκριση, την τιμητική αυτή για τους Έλληνες αστυνομικούς, την ελληνική αστυνομία και για τη χώρα μας, και μας επιβράβευσε με το βραβείο IPA Police World Prize για το 2016, που ανεβάζει στην κορυφή το ελληνικό τμήμα και βέβαια τις δικές μας υποχρεώσεις να συνεχίσουμε αυτό το έργο το οποίο πραγματοποιούμε. Ευχαριστώ για αυτήν την δράση, αλλά και την διοργάνωση, το τοπικό συμβούλιο και τους συναδέλφους της τοπικής διοίκησης Κορινθίας. Ευχαριστώ τους συνεργάτες μου για όλα αυτά τα οποία έχουμε πραγματοποιήσει μέχρι τώρα. Ευχαριστώ τον κύριο Δήμαρχο. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους συναδέλφους για την προσφορά τους, για το κοινωνικό έργο, το οποίο γεφυρώνει τις σχέσεις αστυνομίας και πολιτών. Η συνέχεια για τις υπόλοιπες μέρες που θα είναι και οι ξένες αντιπροσωπείες, όπως προανέφερε και ο πρόεδρος, ο κύριος Σπυράκος, θα είναι δημιουργικές για μας και θα δώσουν την ευκαιρία να συνομιλήσουμε γύρω από κοινωνικά θέματα που έχουν σχέση με σύγχρονα προβλήματα και προκλήσεις της κοινωνίας. Εγώ θέλω να δώσω ένα πολύ ζεστό καλωσόρισμα στην Διεθνή Ένωση Αστυνομικών και στο 33ο συνέδριο, που με πολύ μεγάλη χαρά φέτος θα λάβει χώρα στο Δήμο μας, στο Δήμο Βελουβόχας, στο Βραχάτι, στο ξενοδοχείο Αλκιών. Θεωρώ πραγματικά πολύ μεγάλη τιμή, Πρόεδρε, που επελέγει ο τόπος αυτός εδώ για μια τόσο σημαντική διοργάνωση. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς προσωπικά, να πω τα καλύτερα για την τοπική διοίκηση Κορινθίας, γιατί όλο αυτό το διάστημα που έβλεπα την προσπάθεια που κάνατε, μόνο εύσημα νομίζω μπορεί κάποιος να σας απονείμει. Νομίζω ότι από εμάς το ευνόητο είναι ότι θα έχετε κάθε στήριξη, γιατί το αξίζετε. Θέλω να ευχηθώ στο συνέδριο που θα λάβει τριήμερο, είναι 28 με 1 του Ιούνιου, τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα για τους συνέδρους σας. Και να ξέρω ότι εμείς θα είμαστε πάντα κοντά σας για όποια βοήθεια χρειάζεστε. Έτσι. Την ευκαιρία να ευχαριστήσουμε και την διοίκηση του ξενοδοχείου για τις εξαιρετικές υπηρεσίες που μέχρι τώρα βλέπουμε ότι μας προσφέρει. Να σας προσκαλέσουμε να παρευρεθείτε στην τελετή έναρξης, όπου θα μας δοθεί η ευκαιρία να παρακολουθήσετε και το θέμα του συνεδρίου μας, αλλά και να τιμήσουμε κατά τη βραδιά αυτή όσους με τον δικό τους τρόπο βοήθησαν στην καλύτερη οργάνωση ή πραγματοποίηση του συνεδρίου μας και στις βραβεύσεις μελών, παλαιών μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, ανθρώπων οι οποίοι έβαλαν το λιθαράκι για να χτιστεί η τοπική διοίκηση Κορινθίας, Προέδρου, ο οποίος προέδρευε στο 14ο Πανελλήνιο Συνέδριο που πραγματοποιήθηκε το 1998 στο Βραχάτι Κορινθίας. Παράλληλα μου δίνεται η ευκαιρία να σας ενημερώσω ότι στην τελετή λήξη του συνεδρίου
Έχουμε προγραμματίσει με την ενίσχυση στην οικονομική που θα έχουμε και από τις άλλες τοπικές διοικήσεις που θα μας προσφέρουν, να ενισχύσουμε οικονομικά το Ειδικό Σχολείο Κορίνθου. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Τοπικής Διοίκησης Κορυνθίας αποφάσισε μέρος των χρημάτων να δοθούν για τις ανάγκες, για τις λειτουργικές ανάγκες του Ειδικού Σχολείου Κορίνθου και παράλληλα θα ενισχύσουμε οικονομικά συνάδελφο ο οποίος πριν 2 χρόνια περίπου τραυματίστηκε κατά την εκτέλεση υπηρεσίας σε μια καταδίωξη. Να σας ευχαριστήσω και να σας προσκαλέσω να είστε δίπλα μας γιατί μέσα από τη δική σας συχνότητα γίνεται πιο γνωστή η δική μας δράση.